The rusted chains of prison moons are shattered by the sun. Confusion will be my epitaph. Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπες και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στους progressive rock γίγαντες King Crimson. Θα μπορούσε να υποστηρίξει κάποιος ότι η King Crimson είναι το προσωπικό όχημα της μουσικής διάνοιας που ακούει στο όνομα Robert Fripp, μιας και αυτός είναι, γιατί ακόμα υπάρχουν οι King Crimson, το μοναδικό σταθερό μέλος καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του group. Και λόγω του ότι ήταν και ο κύριος συνθέτης και δημιουργός του μεγαλύτερου μέρους της μουσικής που κυκλοφόρησαν. Στο δικό μου το μυαλό βέβαια η King Crimson είναι κατά βάση μια instrumental μπάντα και αυτό που κατάφερε η μουσική αυτή μεγαλοφυΐα, ο Robert Fripp δηλαδή, είναι ότι συντήρησε στο μέγιστο και στον καλύτερο βαθμό το μύθο μιας rock μπάντας χωρίς να είναι η φωνή, ο τραγουδιστής, ο frontman, το πρόσωπο με το οποίο συνδέθηκε ο οποιοσδήποτε φαν του group, αλλά κυρίως η μουσική αυτή καθεαυτή. Και χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν πέρασαν καταπληκτικοί τραγουδιστές από τις τάξεις του group όπως ο Greg Lake και ο John Wetton πρωτίστως, που μου αρέσουν υπερβολικά, αλλά και τον Adrian Belew τον έχω σε πολύ μεγάλη εκτίμηση. Άσχετα αν οι rock and roll εγκυκλοπαίδες τους κατατάσσουν στην κατηγορία της progressive rock που αναμφισβήτητα ήταν από τους πρωτοπόρους του κινήματος, αυτό δεν σημαίνει τίποτα από μόνο του, γιατί η King Crimson είναι μια κατηγορία μόνη τους και αν δεν ζήσεις την εμπειρία που σου προσφέρει το κάθε άλμπουμ τους ξεχωριστά, δεν γίνεται να εισχωρήσεις τη φιλοσοφία τους. Δεν υπάκουσαν ποτέ σε εκάστοτε σύγχρονα μουσικά καλούπια, ακυρώνοντας κάθε αντίληψη ότι είναι απαραίτητο να τηρείς αποδεδειγμένες φόρμουλες για να δημιουργήσεις μια εμπορικά αποδεκτή μουσική. Η μουσική τους απρόβλεπτη, πρωτοποριακή, αυτοσχεδιαστική, πειραματική, πολύπλοκη και συνάμα απλή, εκεί που είναι ήρεμη γίνεται καταιγιστική και το αντίθετο, και εκεί που είναι γαλήνια ξεσπάει ως τρικυμία. Είναι κυρίως εγκεφαλική μουσική, αλλά ταυτόχρονα στα περισσότερα από τα άλμπουμ τους σφίζει από συναίσθημα, ενώ το mood της μουσικής αυτής είναι κυρίως σκοτεινό. Οι King Crimson έχουν διαλυθεί και έχουν επανασυνδεθεί κάμποσες φορές και χάρη ευκολία της παρουσίασης θα χώριζα σε τρεις περιόδους τη δισκογραφική δράση του group. Η πρώτη τους από την ίδρυση του group από το 1968 έως το 1975, που ακολούθησε και η πρώτη προσωρινή τους διάλυση, και σε αυτήν συμπεριλαμβάνω τα 7 πρώτα άλμπουμς τους, όπου η rock που παίζουν έχει έντονες προσμίξεις από folk, jazz, από κλασική μουσική, αλλά και από avant-garde στοιχεία. Η δεύτερη περίοδος τους είναι ξεκάθαρα ό,τι έκαναν στα 80s, με 3 άλμπουμς και με νέο τραγουδιστή τον Adrian Belew, και η τρίτη περίοδος ό,τι έκαναν από τα 90s και μετά, κυκλοφορώντας άλλα 3 studio albums, αλλά και πάμπολα επίσημα lives, όπου η μουσική τους έγινε πιο heavy και πιο aggressive, έτσι κι αλλιώς ήταν και η βασική υπεύθυνη για τον όρο progressive metal, και που χωρίς τους King Crimson μπάντες όπως η Dream Theater, η Tool, η Haken, αλλά ακόμα και μπάντες όπως η Wire και η Muse ίσως να μην είχαν την τόσο μεγάλη απήχηση που έχουν στο ευρύ κοινό. Από τη στιγμή που θα εισχωρήσεις στη φιλοσοφία των King Crimson, είναι δύσκολο να σε απογοητεύσει κάποιο από τα albums τους, και τα 13 studio albums τους είναι από καταπληκτικά έως αριστουργήματα και εναπόκειται καθαρά στο mood που θα σε πετύχει κάποιο album την ώρα που θα το ακούσεις για να το εκτιμήσεις περισσότερο ή λιγότερο από κάποιο άλλο. Τούτων λεχθέντων, και μετά από πολλή σκέψη και υπερβολικά πολλές καινούργιες ακροάσεις όλων των albums, και μιλώντας για King Crimson καλοκαίρι του 2022, νομίζω ότι το άλμπουμ με το οποίο βρίσκομαι σε μεγαλύτερη απόσταση από άποψη συναισθημάτων και εκπλήξεων, το οποίο μου προκαλεί όταν το ξανακούω, είναι το Islands. Το Islands είναι το τέταρτο άλμπουμ των King Crimson, με ήδη τρίτο τραγουδιστή τον Boz Berel
και είναι ίσως το πιο χαμηλών τόνων άλμπουμ της μπάντας με ένα έτσι peaceful mood καθ' όλη τη διάρκεια του και που δεν ξεσπάει και που δεν κορυφώνεται σε κανένα του σημείο και μάλιστα σε κάμποσα σημεία φτάνει να γίνει έως και υποτονικό. Είναι ένα τετριμμένα πολύ καλό άλμπουμ των King Crimson. Έχω την εντύπωση ότι όσες φορές ήταν να το ακούσω το έχω ακούσει. Δεν έχει να μου δώσει κάτι περισσότερο, είναι το λιγότερο rock album, είναι έτσι και αλλιώς το λιγότερο αγαπημένο μου album των King Crimson της πρώτης περίοδου τους. Και το The Construction of Light του 2000 παραμένει πιστό στις αρχές του group, όμως στην επιθυμία τους να βαδίσουν έτσι σε ένα avant progressive metal πλαίσιο κάπου εκεί στην έλευση του Millennium, έχω την αίσθηση ότι έκαναν έναν από τους πιο δύσκολους, δυσπρόσιτους και ψυχρούς δίσκους τους, στο μεγαλύτερο μέρος του οποίου απουσιάζει παντελώς το συναίσθημα. Η φωνή του Μπιλού ακούγεται σε ελάχιστα σημεία, στα περισσότερα των οποίων είναι παραμορφωμένη, εξαντλητικές οι λούπες, κάποια κομμάτια που είναι μεγάλα σε διάρκεια, όπως τα Fracture, που είναι μια παραλλαγή του Fracture που υπήρχε στο Starless and Bible Black, αλλά και το The World's My Oyster Soup Kitchen Floor, παρότι έχουν πολύ ενδιαφέρον, είναι κάπως δυσβάσταχτα. Ό,τι καλύτερο βρίσκω εδώ είναι η σουίτα Lark Stonks in Aspic Part 4, που είναι ό,τι πιο avant progressive metal έχω ακούσει, και το Into the Frying Pan, που το απογειώνουν τα χαρισματικά αλλά επίσης παραμορφωμένα lead vocals του Adrian Belew, αλλά και τα δύο κομμάτια που κλείνουν το άλμπουμ, τα I Have a Dream και Heaven and Earth, που είναι το πιο ambient κομμάτι σε σχέση με τα υπόλοιπα. Νομίζω ότι είναι ένα άλμπουμ που για να το ευχαριστηθείς, εντός εισαγωγικών βέβαια το ευχαριστηθείς, θα πρέπει να έχεις υπερβολικά σκοτεινή διάθεση ή να είσαι υπερβολικά down ή να έχεις βιώσει πρόσφατα μια πολύ δυσάρεστη κατάσταση, μήπως και το The Construction of Light σε ταρακουνήσει λίγο. Και αυτό γίνεται άμεσα αντιληπτό από το πρώτο κιόλας κομμάτι, από το Prozac Blues, με τα κτηνώδη lead vocals του Belew, και το οποίο είναι το πιο δυσάρεστο κομμάτι των King Crimson, αλλά με καταπληκτικούς στίχους. Overall, το The Construction of Light δεν είναι σε καμία περίπτωση κακό άλμπουμ, ούτε καν μέτριο, είναι ένα μεγαλοφιές άλμπουμ και αυτό, όπως όλα των Crimson, θέλει όμως υπερβολικά πολλές ακροάσεις για να τον κατακτήσεις και να τον αποδεχθείς, αν θα τον αποδεχθείς βέβαια, γιατί είναι και τεράστιο σε διάρκεια και όπως είπαμε και κάτω από συγκεκριμένο mood. Το τελευταίο άλμπουμ της τριλογίας των 80's, του οποίου μέχρι και ο τίτλος του είναι αντισυμβατικός. Three of a Perfect Pair. Μέχρι και ο Robert Fripp είχε παραδεχτεί ότι παρουσιάζει δύο ξεχωριστές πλευρές της προσωπικότητας του group και εν προκειμένου η πρώτη πλευρά είναι πολύ πιο προσβάσιμη ενώ η δεύτερη είναι υπερβολικά πειραματική, κάτι που είχε προκαλέσει σύγχυση τόσο στο ίδιο το group αλλά και στη μουσική βιομηχανία. Και ίσως δεν είναι τυχαίο που αμέσως μετά από αυτό το άλμπουμ το ξαναδιάλυσαν το μαγαζί. Προσωπικά θα συμφωνήσω σε πολύ μεγάλο βαθμό με τον Bob, γιατί η πρώτη πλευρά μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ ευχάριστο άκουσμα σε αντίθεση με την εντελώς αλόκοτη και τρυπαριστή δεύτερη πλευρά, που όση συμπάθεια και υπομονή έχω αντλήσει για να την προσεγγίσω όλα τα χρόνια, λίγες φορές το έχω καταφέρει. Κάποιος βέβαια θα μπορούσε να υποστηρίξει ότι η δεύτερη πλευρά είναι αυτή που τονίζει τη μεγαλοφυΐα των King Crimson και δεν θα διαφωνήσω καθόλου. Υπερίσως ο λόγος βέβαια δεύτερη πλευρά άνετα θα μπορούσε να αποτελέσει τμήμα soundtrack ενός ψυχολογικού thriller επιστημονικής φαντασίας. Άλλο ένα μεγαλοφυές άλμπουμ με το οποίο οι King Crimson μας εξέπληξαν θετικά. Ένας εντελώς διαφορετικός δίσκος από ό,τι μας είχαν συνηθίσει έως τότε. Το The Power to Believe προς το παρόν είναι το κύκνιο άσμα της μπάντας, και λέω προς το παρόν γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι θα προκύψει από τη στιγμή που η μπάντα είναι ακόμα ενεργή. Σε γενικές γραμμές είναι και αυτός άλλος ένας instrumental δίσκος, ανεξάντλητος σε ήχους, ηχοτοπία και αρώματα, στον οποίο οι King Crimson εξελίσσουν την τέχνη τους πατώντας τα μονοπάτια της progressive metal φιλοσοφίας που οι ίδιοι πρωτοεισήγαγαν στη μουσική βιομηχανία, με industrial ήχους, με αρώματα της Ανατολής, περνώντας από κάμποσες ηλεκτρονικές ambient διαδρομές
και χωρίς να λείπουν βέβαια τα γνωστά ξεσπάσματα ενδιάμεσα σε αρκετά από τα κομμάτια. Ολόκληρο το άλμπουμ είναι εξαιρετικό, αλλά το Eyes Wide Open είναι από τα πιο συναισθηματικά φορτισμένα τραγούδια που έχει γράψει η μπάντα. Η σουίτα The Power to Believe σε 4 μέρη εκπληκτική, ατμοσφαιρική και πολύ ιδιαίτερη, ενώ το Dangerous Curves είναι απλά ακαταμάχητο. Εκπληκτική όλη η μπάντα που παίζει με τρομερή όρεξη και ορμή, και ενώ όλα έδειχναν ότι δισκογραφικά θα μπορούσαν να μας δώσουν κι άλλο ένα άλμπουμ, μετά από 2 χρονάκια ξαναδιαλύθηκαν για να επανασυνδεθούν το 2008 ξανά με την ίδια σύνθεση για λίγο, ενώ από το 2010 και μετά έχουμε την κατά κάποιο τρόπο τελευταία μετενσάρκωση του group. 1995, Thrack, το πρώτο άλμπουμ της τρίτης μετενσάρκωσης των King Crimson, με την ίδια σχεδόν line-up που είχαν και στη δεύτερη περίοδο τους, δηλαδή τους Fripp, Bilou, Levin και Bruford, ενώ έχει προσθεθεί ως δεύτερος μπασίστας ο Trigan και δεύτερος drummer ο Pat Mastelotto, κάτι σαν double trio δηλαδή, 2 κιθαρίστες, 2 μπασίστες και 2 drummers. 11ο άλμπουμ της μπάντας που έρχεται 11 ολόκληρα χρόνια μετά το προηγούμενο, το Three of a Perfect Pair, εξαιρετικά ενδιαφέρον και πολυδιάστατο έργο. Στο μεγαλύτερο μέρος του είναι ευπρόσδεκτα, ατμοσφαιρικό και μελωδικό. Η φωνή του Bilou σε όσα τραγούδια αυτή ακούγεται είναι πολύ γλυκιά και αισθησιακή, ενώ σε σημεία το Thrack είναι και αρκετά heavy, θυμίζοντας εποχές Lark Stonks in Aspi. Για μένα είναι ένα σύγχρονο progressive rock έργο, σύγχρονο για τα 90s δηλαδή, ίσως το λιγότερο heavy και πολύπλοκο σε σχέση με τα δύο επόμενα που έκαναν. Overall στο Thrack είναι εμφανές ότι η μπάντα, αν και χώρισε 2 φορές και επανασυνδέεται και τρίτη, είχε ακόμα πολλά να δώσει. Beat, το δεύτερο άλμπουμ της δεύτερης περίοδου, δεύτερο δηλαδή μέσα στα 80s, ένατο συνολικά, πρώτο King Crimson άλμπουμ με ίδια ακριβώς line-up όπως και το αμέσως προηγούμενό του και μικρότερο σε διάρκεια από όλα τα άλλα, μιας και διαρκεί μόλις 35 λεπτά. Ολόκληρο το beat είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ, με μένα προσωπικά δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ. Στο δρόμο που χάραξε το προηγούμενο, το Discipline, αλλά έχω την αίσθηση ότι είναι ακόμα πιο μοντέρνο, πιο new wave και πιο 80s. Τα δύο πιο αγαπημένα μου κομμάτια εδώ είναι το Waiting Man και το χαοτικό Requiem, που ο Fripp και ο Bruford δίνουν τα αρέστα τους, και από κοντά ακολουθούν και τα εξαιρετικά instrumentals Sartori Intagier και το νευρωτικό Neurotica. Το ρυθμικότατο Neil and Jack and Me είναι εξαιρετικό, το ατμοσφαιρικό του Hands, αλλά και το κατά κάποιο τρόπο pop χιτάκι Heartbeat. Αν για κάποιο λόγο δεν έχει συμπαθήσει το beat, τότε ίσως ένας καλός τρόπος για να το συμπαθήσεις ακόμα περισσότερο θα ήταν να δεις τα live των King Crimson εκείνης της περίοδου κάπου στο YouTube. Στις αρχές της δεκαετίας του 80 ο Robert Fripp είχε δημιουργήσει ένα νέο group με το όνομα Discipline. Όμως λίγο πριν την κυκλοφορία του πρώτου άλμπουμ εκείνου του σχήματος, για κάποιο λόγο το μετονόμασε σε King Crimson. Προφανώς από παρότρινση της δισκογραφικής εταιρείας και για καθαρά εμπορικούς λόγους, υποθέτω εγώ. Το μόνο μέλος που έχει παραμείνει στο σχήμα από το 1974, εκτός από τον Robert Fripp βέβαια, είναι ο drummer Bill Bruford, και στο σχήμα προσθέθηκαν και ο Tony Levin, ο οποίος ήταν συνεργάτης του Peter Gabriel εκείνη την εποχή, και ο Adrian Belew στα lead vocals, ο οποίος μόλις είχε τερματίσει τη συνεργασία του με τους Talking Heads. Με το Discipline, ο Robert Fripp και οι νέοι πλέον King Crimson προφανώς και διατήρησαν τα κλασικά χαρακτηριστικά της μπάντας από τα 70s, άνοιξαν όμως και νέους μουσικούς δρόμους προς εξερεύνηση, ανανέωσαν τον ήχο τους, έγιναν πιο ρυθμικοί και κάπως πιο χορευτικοί, πρόσθεσαν περισσότερες λούπες και κάποια άφρο στοιχεία που μάλλον ήταν ιδέα του Bilou προερχόμενος από τους Talking Heads, έκαναν και λίγο πιο ηλεκτρονικό τον ήχο τους, καθώς ο Bruford παίζει και ηλεκτρονική drums, ενώ οι Fripp και Bilou εκτός των συμβατικών ηλεκτρικών παίζουν και τις λεγόμενες synth κιθάρες, και φυσικά όλα αυτά με μια πιο 80s προσέγγιση. 1981 λοιπόν, Discipline, εξαιρετικό άλμπουμ με πάρα πολλά δυνατά κομμάτια, όπως το συγκλονιστικό, το πρώτο, το εναρκτήριο, το Elephant Talk, μία οδή στο «Μας τα έχετε πρίξει με τη φλιαρία σας και τις υπερβολές σας», το πολύ όμορφο ατμοσφαιρικό Mate Kudasai, τα αριθμικότατα Frame by Frame και Thela Hujinji, τα πολύ ιδιαίτερα Indiscipline και The Shelter in Sky.
δεύτερο άλμπουμ της μπάντας που τους βρίσκει σε μια πολύ περίεργη φάση. Ήδη την εποχή που κυκλοφόρησε το In the Wake of Poseidon το 1970, οι Michael Giles και Ian McDonald, από τα ιδρυτικά μέλη του group, έχουν ήδη αποχωρήσει. Θα τους ακολουθήσει μετά από λίγο και ο Greg Lake που τους παράτησε για τα μάτια τον Emerson Lake and Palmer, και από το δεύτερο ήδη άλμπουμ του group ο Robert Fripp έχει μείνει το μόνο βασικό μέλος από την ίδρυση του group. Η εύκολη ανάγνωση αυτού του άλμπουμ είναι ότι είναι ένας καθρέφτης του πρώτου, μουσικά στηρίζεται στις ίδιες φόρμουλες και στις ίδιες ιδέες, μέχρι και οι τίτλοι των άλμπουμ μοιάζουν. In the Court of the Crimson King, In the Wake of Poseidon, αλλά μπορεί μεν η ατμόσφαιρα και το feeling να μοιάζουν, αλλά σαν τραγούδια ούτε το In the Wake of Poseidon είναι The Court of the Crimson King, ούτε το Pictures of City είναι 21st Century Ski Joint Man, και πολύ περισσότερο ούτε το Cadence and Cascade είναι Epitaph. Είναι όμως όλα εξαιρετικά τραγούδια που μαζί με τα Cat Food και τα 3-piece αποτελούν μια πολύ ισχυρή μουσική πρόταση. Όμως το μεγαλύτερο σε διάρκεια κομμάτι του άλμπουμ, το χαοτικό The Devil's Triangle, ρίχνει αρκετά το μεσόωρο του άλμπουμ, το οποίο όμως κατά τα λοιπά είναι πάρα πολύ καλό και που άσχετα αν είναι κάτι σαν η συνέχεια του πρώτου, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το peaceful mood που αποπνέει. Πρώτο άλμπουμ της John Wetton Era με εντελώς νέα σύνθεση σε σχέση με το προηγούμενο, το Islands. Έχουν προσθεθεί ο Bill Bruford στα drums, ο David Cross σε έγχορδα, Jamie Muir στα χρωστά, ενώ ο Wetton εκτός από τα lead vocals βέβαια παίζει και το κλασικό του μπάσο. Ο ήχος του group απομακρύνεται από το jazz oriented style των πρώτων albums και γίνεται πιο avant-garde oriented, που σημαίνει ότι αυτό το άλμπουμ ίσως είναι και το πιο πειραματικό από όλα τα πειραματικά των King Crimson. Δεν είμαι από αυτούς που θεωρούν το Lark Stonks in Aspic το απόλυτο αριστούργημα της μπάντας, χωρίς να σημαίνει ότι δεν το θεωρώ ότι είναι και ένα καταπληκτικό άλμπουμ. Μου αρέσουν πιο πολύ τα τραγούδια του, χωρίς να σημαίνει ότι δεν μου αρέσουν και τα instrumental κομμάτια του. Πρώτο και καλύτερο που μου αρέσει είναι το Easy Money, που ξεκινάει εντυπωσιακά με ακαταμάχητο ρυθμό, εντυπωσιακό riff και με σαρκαστικούς στίχους και φοβερή μπασογραμμή από τον Wetton. Τα Book of Saturday και Exiles είναι δύο πανέμορφα συναισθηματικά τραγουδάκια, ενώ το instrumental Lark Stonks in Aspic Part 1 and 2 που ανοίγουν και κλείνουν το δίσκο είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα και άκρως πειραματικά, όπως προείπα, και που τα sequel τους θα εμφανίζονται σε αρκετά από τα επόμενα albums του group. Starless and Bible Black του 1974, το μεσαίο χρονικά άλμπουμ της John Wetton Era, ίσως μία από τις καλύτερες περιόδους της μπάντας, και είναι αυτό το άλμπουμ στο οποίο έχουν πέσει λιγότερο τα φώτα της προβολής σε σχέση με τα άλλα δύο. Μία ιδιαιτερότητα αυτού του άλμπουμ είναι ότι σχεδόν το μισό είναι ηχογραφημένο live, γενικά όμως πρόκειται για ένα συγκλονιστικό άλμπουμ με ασύλληπτη συνεισφορά από το κάθε μέλος που παίζει εδώ, καταπληκτικές συμπασογραμμές που παίζει ο John Wetton και εξαιρετικά τα lead vocals που κάνει, τα κάθε είδος κρουστά που παίζει ίσως ο πιο εφάνταστος drummer της progressive rock, ο Bill Bruford, δίνουν απίστευτο χρώμα και βάθος σε κάθε κομμάτι, και προφανώς μόνο τυχαίο δεν είναι που αυτός ο άνθρωπος έχει περάσει από όλα τα groups κορυφές του είδους, δηλαδή από τους Yes, από τους Genesis και από τους King Crimson βέβαια, και ο οποίος για χρόνια ήταν και leader σε δικές του μπάντες όπως η Bruford και η Earthworks. Τώρα τι να πούμε βέβαια και για το θείο Bob, ο οποίος είναι σε τρελά κέφια και παίζει απίστευτα πράγματα με τις κιθάρες του, ενώ credits και στον κύριο David Cross με τα βιολιά, τις βιόλες και τα mellotrons του, που ομορφαίνει και αυτός πάρα πολύ την ατμόσφαιρα. The Great Deceiver, Lament, The Night Watch, The Mincher, εξαιρετικά κομμάτια με στίχους, ευγενική χορηγία του Richard Palmer James, ιδρυτικού μέλους των Supertramp παρακαλώ, ο οποίος και μερικά χρόνια αργότερα θα είναι και αυτός που θα γράψει τους στίχους για το Μαρία Μαγδαλένα της Σάντρα. Λέμε τώρα. Το live υλικό ασύλληπτης έμπνευσης, παραφωνίας και αυτοσχεδιασμού και ομορφιάς βέβαια. Το τρίο είναι ένα κομμάτι που μου αρέσει πάρα πολύ, ενώ σε ολόκληρη τη δεύτερη πλευρά χάνεται η μπάλα στην κυριολεξία. Το τρίτο άλμπουμ των King Crimson κυκλοφόρησε αμέσως μετά την αποχώρηση του Greg Lake και είναι άλλο ένα απίστευτο και περάνω πάσης περιγραφής κράμα folk, jazz, κλασικής και avant-garde μουσικής με αρκετά σκοτεινό mood.
Σε σημεία το συναίσθημα ξεχυλίζει, σε σημεία η μουσική είναι εντελώς εγκεφαλική. Φαντάσου τώρα ότι σε αυτό το άλμπουμ οι King Crimson έχουν κατέβει με σύνθεση ανάγκης. Οι Haskell και McCulloch σε μπάσο φωνή ο ένας και στα drums ο άλλος αντίστοιχα δεν εμφανίζονται σε κανένα άλλο άλμπουμ της μπάντας. Ο Haskell εντωμεταξύ δεν είναι καν κανονικός τραγουδιστής. Ο Mel Collins που παίζει τα πνευστά θα εμφανιστεί και στο επόμενο άλμπουμ στο Islands και θα κάνει άλλα 42 χρόνια για να ξαναεμφανιστεί σε άλμπουμ της μπάντας. Στο Prince Rupert Awakes έχει δανείσει τη φωνή του ο John Anderson, ο οποίος είναι ήδη frontman σε ανταγωνιστικό group των King Crimson στους Yes. Φαντάσου δηλαδή να κατέβαινε και η ομάδα πλήρης. Τελευταίο και καλύτερο άλμπουμ της John Wetton Era, ένα καταπληκτικό άλμπουμ που συνδυάζει όλα τα King Crimson χαρακτηριστικά σε αρμονικό βαθμό. Είναι rock που πλησιάζει τη hard rock, έχει μπόλικα fusion στοιχεία, προφανώς δεν λείπουν και οι πειραματισμοί και οι αυτοσχεδιασμοί και εκεί που χρειάζεται έχει και μπόλικο συναίσθημα. Ένα άλμπουμ από τα αριστοργήματα της progressive rock φιλοσοφίας και που είναι άψογο από την αρχή μέχρι το τέλος του, από τα εξαιρετικά instrumentals Red και Providence που ανοίγουν αντίστοιχα την πρώτη και τη δεύτερη πλευρά, από τα ασύλληπτα Fallen Angel και One More Red Nightmare και αναμφίβολα τον ογκόλιθο και σημείο αναφοράς του Red, το συγκλονιστικό Starless που ο Wetton με την τόσο γλυκιά φωνή του αποδίδει συγκλονιστικά και που στο δεύτερο μισό του κομματιού χάνεται πραγματικά στην κυριολεξία η μπάλα από τον κάθε είδους αυτοσχεδιασμό, από όλη την εξαιρετική line-up που συμμετέχει σε αυτό το άλμπουμ, από τον Mel Collins και τον Ian McDonald στα σαξόφωνα, ο David Cross στο βιολί, Bill Bruford στα drums, ο John Wetton το μπάσο και μάλιστα σε ολόκληρο το Red διαφαίνεται το πόσο φοβερός μπασίστας ήταν και φυσικά τι να πει κανείς για τον μαέστρο Robert Fripp. Ένα από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο progressive rock album όλων των εποχών. Ένα album που απέφυγε την blues oriented κουλτούρα του βρετανικού rock κάπου εκεί προς τα τέλη της δεκαετίας του 60 και με επιρροές από folk, από jazz, από κλασική, παρέσυρε την ψυχεδέλεια στην πιο σκοτεινή και underground εκδοχή της και που μπορεί να δανείστηκε κάτι από όλα τα προηγούμενα αλλά δημιούργησε κάτι μοναδικό. Κοινωνικά συνειδητοποιημένοι στίχοι, προφητικοί που δεν προκαλούν όμως απογοήτευση ούτε είναι και μηδενιστική. Άψογη η μουσική συνεισφορά από όλους τους παιχταράδες που παίζουν εδώ μέσα, ασύλληπτη rhythm section από τον Greg Lake στο μπάσο και τον Michael Giles στα drums που παίζει ό,τι πιο ατονικό, πρωτότυπο και πολύπλοκο, ενώ η ειδική μνήα πρέπει να γίνει και στον Ian McDonald, ο οποίος με τα κάθε είδους πνευστά που παίζει δίνει στο υλικό έναν μεγαλειώδη αέρα. Το άλμπουμ πριν από 3 περίπου χρόνια έκλεισε τα 50 του, το μεγαλείο του όμως είναι τέτοιο που από πάνω του δεν φαίνεται να έχει περάσει ούτε μία μέρα. Όλα τα τραγούδια του άλμπουμ με τη γλυκιά και εκφραστική φωνή του τεράστιου και εκλειπώντος πια Greg Lake, γλυκιά και εκφραστική βέβαια με εξαίρεση το εναρκτήριο κομμάτι, το 21st Century Schizoid Man, όπου αυτή η αγγελική φωνή βγαίνει παραμορφωμένη και σχιζοφρενική, προφανώς για να ταιριάζει γάντι με το κόνσεπτ του κομματιού. Όλα τα τραγούδια του άλμπουμ λοιπόν και τα 5 είναι αριστουργηματικά, για το 21st Century το είπαμε. I Talk to the Wind, φανταστικό κομμάτι, εντάξει, η αιώνια kind of μπαλάντα το Epitaph. Τι να πει κανείς για αυτό το κομμάτι, ίσως αν κάποιος ξέρει μόνο ένα τραγούδι των King Crimson μάλλον θα είναι το Epitaph. Confusion will be my epitaph. Τεράστια και διαχρονική και επίκαιρη όσο ποτέ ατάκα. Η πρώτη ενότητα του Moonchild που ανοίγει τη δεύτερη πλευρά, το The Dream, είναι μια μπαλάντα βασισμένη στο Mellotron, ενώ από τα 2,5 λεπτά και μετά το κομμάτι παίρνει άλλη μορφή, γίνεται πιο αυτοσχεδιαστικό και πειραματικό, το οποίο κλείνει με το καταπληκτικό The Court of the Crimson King, το ομώνυμο κομμάτι, άλλο ένα θεϊκό και ασύλληπτης λυρικότητας, ομορφιάς και γαλήνης κομμάτι. Δεν υπάρχουν άλλα λόγια να πει κανείς για αυτό το συγκλονιστικό, το καταπληκτικό, το κολοσιαίο, αυτό το αριστουργηματικό άλμπουμ. Είναι μια must προθήκη για οποιαδήποτε σοβαρή rock δισκοθήκη και φυσικά ένα τέτοιο άλμπουμ πρέπει να υπάρχει και σε CD για όλες τις περιστάσεις. Ελπίζω να ευχαριστήθηκε στο ranking του τεράστιου αυτού group των King Crimson. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.